Μάντρα λέμε το σύνολο των εγκαταστάσεων Βοσκότοποι, Αχυρώνες, Μαντρόσπτο, Σόμαντρα, Στάβλη, όλες αυτές οι εγκαταστάσεις που αφορούν την έδρα του Κεχαγιά. Μια μικρή επιχείρηση που στόχος τους ήταν να έχει την αυτάρκεια. Δηλαδή εκεί τα παρήγαγαν όλα. Δεν ήταν ακριβώς κτηνοτροφική εκμετάλλευση, ήταν και αγροτική. Ο Κεχαγιάς είναι ο γεωργοκτηνοτρόφος της Λίμνου, ο οποίος θα μπορούσε να ταυτιστεί με την κατώτατη κοινωνική και οικονομική ομάδα του νησιού. Δεν ήταν ιδιοκτήτης, αλλά ήταν ενοικιαστής. Ενοικιαστής της αγροτικής εκμετάλλευσης, όπως χωριζόταν η γη στη Λίμνο, χωριζόταν τουλάχιστον στη δικιά μας περιοχή που είναι αγροτική περιοχή κατά βάση, χωριζόταν σε ζευγάρια τα λεγόμενα, γιατί υποτίθεται ότι αυτό ήταν μια αγροτική έκταση σε τέτοιο μέγεθος που μπορούσε να την οργώσει κάποιος με ένα ζευγάρι βόδια. Τα ζευγάρια ανήκουν μόλις στο 10% των κατοίκων του νησιού, των λεγόμενων αφεντικών. Οι περισσότεροι εξ αυτών ήταν Αιγυπτιώτες που είχαν τις μάντρες, τα κτήματα αυτά, τα μεγάλα κομμάτια γης, οι οποίοι Αιγυπτιώτες ερχόταν εδώ μόνο τα καλοκαίρια. Έπρεπε κάποιος να δουλέψει στα κτήματα αυτά. Τα κτίρια είναι όλα πετρόχτιστα, με λάσπη και παλιότερα ήταν με καλάμια οι σκέπες και με κεραμίδια τουρκικά. Η υπερτουρκοκρατίας ήταν κομμάτια-κομμάτια. Οι μάντρες αποτελούνταν από το στάβλο. Στο στάβλο υπήρχαν τα παχνιά που εκεί ζούσαν, εκτρέφαν τις αγελάδες, τα βοηδή και τα βόδια που χρησιμοποιούσαν για το όργωμα. Ήταν οι αχυρώνοι που βάζανε το άχυρο, το σανό τους ή το τριφύλι, ό,τι είχαν ο καθένας, εκεί πέρα τα αποθηκεύανε. Ήταν το χαγιάτι μπροστά που ήταν τα πρόβατα. Από μπροστά από το χαγιάτι ήταν το σώμαντρο που εκεί σταλίζανε τα πρόβατα ή τα αρμέγανε, περνούσαν από τον πόντριλα, αρμεγόταν και βγαίνανε έξω στο σώμαντρο, ένας περιφραγμένος χώρος με πέτρες. Είχε φούρνο και ένα κοτέτσι οπωσδήποτε και ήταν και το καλύβι. Το καλύβι συνήθως ήταν σε δύο χώρους. Ο μισός χρησιμοποιούταν ως αποθήκη σιτηρών και στον υπόλοιπο το χώρο ήταν η κατοικία τους. Ήταν η γωνιά, όπως βλέπουμε και εδώ. Αυτά είχαν και βοηθητικές εγκαταστάσεις σε διάφορα σημεία του κτήματος, ας πούμε, του αγροκτήματος, του ζευγαριού, όπως το λέγαμε, που συμπληρώναν αυτές τις δραστηριότητες κυρίως για τα ζώα. Το στεγάδι που ήταν για τα κατσικάκια όταν ήταν μικρά, απομακρυσμένα όμως από την κυρίως ομάδα, για να μην τα ανεβοκατεβάζουν. Κάτι άλλα μικρές κατασκευές, κολώματα τα λέγανε, μικρά για να πηγαίνουν σε περιπτώσεις κακοκαιρίας τα ζώα σε απάνεμα μέρη, άμα χιόνιζε δηλαδή, για να ξέρουν πού τα βρουν όταν χιόνιζε. Ο στάβλος συνεχίζει να χρησιμοποιείται, όπως και το χαγιάτι. Και η αχυρώνη χρησιμοποιείται, ο φούρνος πια δεν χρησιμοποιείται. Και το καλύβι χρησιμοποιείται σαν ένα βοηθητικό σπιτάκι. Έβαζε το κρυθάρ για να λονίσει, για να έχει, για τα βόδια, όπως είπα, και για τα γαϊδούρια που ήταν το μεταφορικό μέσο και το τρακτέρ, για να τα ταΐζει όλο το χρόνο, για να τον εξυπηρετούν καλοκαίρι και όργωμα που ήταν κατά εποχή. Το σιτάρ για να βγάλει για το σπίτι του τη σοδιά, το αλεύρι. Είχε τα δέντρα που ήταν τα φρούτα του. Είχε τα μελίσια, θα έσπερνε ακόμα και σουσάμ. Είχε τα μπέλη πάλι για παραγωγή και αν περίσσευε πουλούσε. Εμείς βάζαμε πολύ κοκάρι μέσα στο περιβόλι το ποτιστικό. Ήταν ένα είδος λιμνιού κρεμμυδιού κάτασπρο. Το φορτώναμε στα μουλάρια, πηγαίναμε φερειπίν μέχρι το Βάρος. Στο Βάρος τι παράγουν? Φασούλια. Τι παράγουν άλλο? Ρεβίθια. Μια οκακοκάρ, 2 οκάδες φασούλια.
ανταλλαγή, χέρι με χέρι. Δεν είχε άλλος φασούλια. Ας έφερνε ρεβίθια. Άφερνε, ξέρω εγώ, ένα μπουκάλι σαμόλαδο. Κάτι θα είχε. Άμα δεν είχε τίποτα, στο περνεβέρεσε. Μια χρονιά. Πεπόνια είχαν το μπουστάνι τους με κυπευτικά, καλοκαιρινά, από ντομάτες, τα πάντα. Ό,τι χρειαζόταν ένα σπίτι να καλύψει τις ανάγκες του. Η μάντρα ήταν πάνω από το σπίτι. Στο σπίτι ήταν δευτερεύον για το χειμώνα, για τις καλές μέρες, για καλές γιορτές, αλλά η μάντρα ήταν καθημερινής βάσεως. Υπήρχαν τα πάντα στη μάντρα. Κρασιά, ούζα, καβορμάδες, οι σαρδέλες, οι παστές στο δοχείο, ήταν ένα σπίτι. Είναι σίγουρο πως το σύστημα που είχε αναπτυχθεί γύρω από τις μάντρες της Λίμνου κατά το παρελθόν ήταν στραμμένο προς την αυτοσυντήρηση, την αυτάρκεια, μια οικονομία δηλαδή της αυτάρκειας. Γι' αυτό και υπήρχε μια διαφοροποίηση στην παραγωγή και κάθε νοικοκυριό προσπαθούσε να καλύψει τις ανάγκες του για όλο το χρόνο. Στην πορεία αλλάξαν τα πράγματα. Από τη στιγμή που η οικονομία εκχρηματίστηκε, δεν ήταν πλέον ανάγκη μονάχα η διατροφή, αλλά θα χρειαζόταν και κάποιο εισόδημα. Ένα μέρος της παραγωγής στράφηκε και προς την αγορά. Εκείνες τις εποχές υπήρχαν πολλοί κόσμος που έμενε στη Μάντρα και όχι μονάχα περιστασιακά το καλοκαίρι, αλλά πολλές φορές όλη τη χρονιά. Συνήθως τα αγόρια της οικογένειας όταν μεγάλωναν, λίγο ας πούμε μετά το σχολείο, τους περισσότερο χρόνο τους τον περνάγανε κοντά στις Μάντρες. Το καλοκαίρι μετακομούσε όλη η οικογένεια από το χωριό, πήγαινε μέσα όλο το καλοκαίρι για να θερήσουν, να αλωνίσουν και το Σεπτέμβριο περίπου, τέλος Αυγούστου, επανερχόταν στο χωριό. Πάρα πολλές εθνικές πρακτικές που εντοπίζονταν κυρίως μέχρι και τη δεκαετία του 1950, οπότε έχουμε και τις περισσότερες αναφορές για τις μάντρες, παρατηρούμε ότι έχουν διασωθεί, ο τρόπος με τον οποίο οργώνουν τη γη. Παλιότερα με το άρωτρο, με το αλέτρι, ο Κεχαγιάς ξεκινούσε να οργώνει το χωράφι από τη μέση, κάνοντας ένα σταυρό με το άρωτρο. Σήμερα ξεκινά πάλι από τη μέση με το τρακτέρ. Τα χωράφια που τα οργώναν με τα βόδια, με τις αγελάδες, το κόβανε πάντα λοξά, δεν πηγαίνανε ευθεία, δηλαδή όταν ένα χωράφι ήταν έτσι πλαγιά, το κόβανε πάντα πλάγια, ώστε όταν έκανε βροχές το χειμώνα πολλά, να μην το κόψει το έδαφος και το πάρει και το κάνει νεροφαγίδες. Κάθε χρόνο κόβανε κομμάτια, μπορεί να αλλάζανε. Δηλαδή ένα κομμάτι να το βάζανε βαμβάκι, ένα κομμάτι να το βάζανε σουσάμι, να κάνανε εναλλαγή το υπόλοιπο κρυθάρι. Μετά τον άλλο χρόνο να αλλάζανε τα φασόλια, τα βάζανε αλλού ή βάζανε σουσάμι, το κόβανε κάπως σε σπουριές. Οι ξεροτρόχαλες μάντρες καθημερινής βάσεως έπρεπε να τις κοπήσει ο τσοπάνης να γυαλίζουν όλες αυτές τις κοπριές, τις μαζεύαν ώστε να τις ρίξουν στα χωράφια για να κάνει λίπανση. Για να έρθει ο κάθε κτηνοτρόφος, κάθε τσαχαγιάς, να έρθει στη μάντρα που επιθυμούσε από την Άνοιξη, αρχίζανε και σιγά σιγά κατεβαίνανε στη Μύρινα και χτυπούσαν τις κριτσέλ, αμπόρτα, τις χαλκάδες, χτυπούσαν και παγαίναν στα αφεντικά και χτυπούσαν και εκείνη την ημέρα της Αγιατριάδος γινόταν η συμφωνία. Οι υποψήφοι τότε ήταν πολλοί. Πολλοί θέλαν να αναλάβουν ένα ολόκληρο αγρόκτημα, μια τεράστια έκταση γης και να την καλλιεργήσουν, γιατί από εκεί ζούσαν και αυτοί. Ζούσαν όλοι τους στην οικογένεια. Είναι μια καθαρά προφορική συμφωνία, τουλάχιστον για την κεντρική και ανατολική Λίμνο, η οποία ορίζει ότι για ένα χρόνο ο Κεχαγιάς θα εγκατασταθεί με την οικογένειά του στο κτήμα του αφεντικού, θα καλλιεργεί την γη και θα διαχειρίζεται το ζωικό κεφάλαιο το οποίο έχει τόσο ο ίδιος όσο και το αφεντικό του και θα παίρνουν από το μισό της παραγωγής. Ό,τι έβγαζε το κτήμα, είτε καρπός ήταν, είτε γάλα ήταν που ήταν σε τυρί, είτε αρνιά πουλούσαν, όλα ήταν από μισά. Τον πρόσεχε βέβαια το αφεντικό, πήγαινε επί τόπου, ας πούμε, και όταν αλωνίζανε και όταν θερίζανε και αλωνίζανε, μην τον κλέψει. Αλλά πάντοτε αυτός έβρεσε κάποιο τρόπο
να πάρει κάτι παραπάνω από το μισό, ας πούμε. Ναι, βέβαια, υπήρχε η επίσκεψη στη Μάντρα, την οποία αναλάμβαναν οι ίδιοι και χαγιάδες να κατεβούν, να μας πάρουν με τα μουλάρια, τα γαϊδουράκια και τα λοιπά, χαρά σε εμάς τα παιδιά, πάρα πολύ μεγάλη, να μας πάνε, να περάσουμε την ημέρα εκεί και το βράδυ να γυρίσουμε. Η ανάληψη της Μάντρας σχετίζονταν με ένα σύνολο υποχρεώσεων του Κεχαγιά και της οικογένειάς του προς το αφεντικό. Το λεγόμενο ταγίνι. Δηλαδή συνήθως 15 ημέρες ή μια εβδομάδα είχαν την υποχρέωση οι Κεχαγιάδες να πηγαίνουν στα αφεντικά κάτι από την παραγωγή, είτε γάλα, ξέρω εγώ, αν ήταν είτε τυρί, είτε όσπρια, είτε ανάλογα τι ήταν η παραγωγή της εποχής. Και ανάμεσα σε όλο αυτό το σύνολο των αγκαριών και των δοσημάτων ήταν και ένα χωράφι, το λεγόμενο παρασπόρι. Δηλαδή έσπρνε ένα τμήμα του αγροκτήματος, το οποίο το αφεντικό έπαιρνε όλη την παραγωγή. Συνήθως περνόταν με σιτάρι για να έχει αλεύρι. Ο ιδιοκτήτης δηλαδή για όλο το χρόνο. Το αφεντικό έβαζε ένα μέρος του ζωικού κεφαλαίου. Αυτό ήταν συνήθως πρόβατα, τα οποία πρόβατα ονομάζονται σιδεροκέφαλα. Αυτά τα πρόβατα αναλάμβανε να τα περιποιείται και να τα διαχειρίζεται ο ίδιος ο Κεχαγιάς και να αποδίδει σε ξεχωριστές ποσότητες το γέννημα και την παραγωγή του στην οικογένεια του αφεντικού. Και τώρα όλα τα κτήματα τα οποία τα νοικιάζουν οι κτηνοτρόφοι εδώ πέρα περιφέρειά μας είναι όλα με λεφτά, αλλά έχουν και κάποια ταγίνια το μήνα ένα ταγίνι να πάνε το αφεντικό ή δύο. Αλλά είναι όλα με λεφτά, δεν έχει καμιά αυτή όπως ήταν παλιότερα που ήταν μισά-μισά. Ο γάμος ο Λιμνιός του Μιχαήλ, του Μακαρί, του Κασπακινού, του παπά, που το παίζουν και σαν θεατρικό έργο. Το έχω ανεβάσει αρκετές φορές, δηλαδή νομίζω ότι είναι πολύ γνωστό. Βιλιαράκι, ένα θεατρικό που περιγράφει, ας πούμε, το γάμο, τις αραβώνες, το γάμο ενός δύο νέων, που ήταν όμως σε αυτό φυσικά το επάγγελμα. Και συμμετείχε και το αφεντικό. Και εκεί βλέπεις το πόσο, ας πούμε, οι φράσεις που χρησιμοποιούσαν για το αφεντικό ήταν έτσι απαξιωτικές, πώς το λένε, πίσω του βέβαια ή μπροστά. Μπροστά δεν τολμούσε. Πιστεύω ότι υπήρχε μια πολύ αγαθή και πολύ φιλική σχέση Κεχαγιά και εργοδότη, ας το πούμε. Άμα ήταν δυσαρεστημένο το αφεντικό από τον Κεχαγιά που είχε Μάντρα, δεν σταύρωνε χρόνος, τον έδιωχνε. Δεν είμαι ευχαριστημένος, τον έδιωχνε Μάντρα. Αλλά δεν του είχαν σε καλό τα αφεντικά να διώξουν από τη Μάντρα έτσι εύκολα τον Κεχαγιά. Τον θέλαν γιατί τρώγαν ψωμί τα αφεντικά από τους Κεχαγιάδες. Όλα αυτά ήταν σκληρές δουλειές και τα παιδιά αυτά από μικρή ηλικία ήταν μαθημένα να την κάνουν αυτή τη δουλειά. Μεγάλωναν έτσι, οπότε η ξενιτιά ήταν για αυτά κάτι πολύ επιθυμητό, η έξοδος. Περίμεναν να ζήσουν καλύτερα χρόνια. Και τότε άδειασαν οι Μάντρες και έμειναν ακαλλιέργητοι οι αγροί. Με τη μετανάστευση φύγαν πάρα πολλοί κόσμος. Άδειασε το νησί κυριολεκτικά. Από τα 45.000 φύγαν τουλάχιστον παραπάνω από τους μισούς. Έχουμε τώρα 5-16.000 κατοίκους. Επειδή οι ενοικιαστές ήταν λιγότεροι, αλλάξανε και οι σχέσεις των ενοικιαστών με τους ιδιοκτήτες. Ας πούμε, λείψανε κάποιες από τις παλιότερες υποχρεώσεις που υπήρχαν. Άλλαξε ο τρόπος ενοικίασης, πήγε από το μισιακό, από το τιμσάρικο, πήγε στην χρηματική ενοικίαση. Λείψανε τα παρασπόρια και τα ταγίνια και όλα αυτά. Οι Μάντρες περισσότερες φορές σε πολλά σημεία ήταν συγκεντρωμένες, δηλαδή γινόταν μικροί οικισμοί, γιατί ήταν μεγάλες οι αποστάσεις και συνήθως βέβαια προτιμούσαν να είναι οι περισσότεροι ο ένας κοντά στον άλλον για να έχουν κάποιο αίσθημα ασφάλειας. Μην ξεχνάτε ότι μέχρι πριν από 150 χρόνια και λιγότερο το Βόρειο Αιγαίο το λιμενόταν πειρατές
και έβγαιναν κάθε τόσο στις ακτές και προσπαθούσαν να επιτεθούν σε οποιονδήποτε βρίσκανε ανυπεράσπιστο. Υπήρχε φιλία και ο ένας με τον άλλον βοηθιέταν. Συνήθως το καλοκαίρι που θερίζαν, αλωνίζαν, κουβαλούσαν, συνήθως αυτά. Όχι πάνω στα ζώα δηλαδή. Με τους γειτόνους εκεί πέρα που ήμασταν, συνήθως αλληλοβοηθιόμασταν. Δηλαδή δεν έπαιρνες στα χωράφια σου το καλοκαίρι που χρειαζόσουν εργάτες. Ερχόταν ο γείτονας, σε βοηθούσε όταν μάζευες τα φασόλια ή όταν σκάλιζες ή όταν δηλαδή έκανες δουλειές. Οι πιο πολλοί βοηθιόταν. Τώρα δεν πολύ δύσκολο και σπάνιο φαινόμενο αυτό στα χρόνια μας. Μόνοι μας ή να βρούμε ένα εργάτη, τον πληρώσουμε, να έρθει να μας βοηθήσει. Να μην έχουμε αυτό το να ήρθα σε βοήθησες ή δεν ήρθες ή πήγα στο Σταύρο και δεν με τάισε. Γύρω από κάθε μάντρα, σε κάθε ζευγάρι μιας περιοχής υπάρχει ένα εξοπλής, το οποίο σε αυτές τις γιορτές, οι κιαχαγιάδες, οι αγρότες αυτοί, κάνουν τις ορτοπλασίες, τα τυριά, πάνε τα κατσίκια, αρνιά, δεν ξέρω τι. Εμείς ο παππούς μου όταν πήραμε τη μάντρα, το καλύτερο κρυάρ πήγε στην Παναγιά, που είχε ταμένος Παναγιά στο Πορτιανό. Οι κεχαγιάδες οι κοντινοί συνήθιζαν να πηγαίνουν σαν τάμα στην εκκλησία ένα αρνί, ζωντανό συνήθως. Και την άλλη μέρα γινόταν μια πλειοδοσία τις περισσότερες φορές παλιότερα, τώρα το βγάζουν, συνεχίζει αυτό να γίνεται τις μέρες μας. Με λαχνούς ας πούμε, μια κλήρωση και όποιος το κερδίσει από τους παρευρισκόμενους στη μέρα της εορτής. Του Αγιανού που γιορτάζει τη γιορτή των Κακανών που βάζουν κάτι φωτιές και πηδάνε τα παιδιά μες στο χωριό και τέτοια. Παλαιότερα ανάβαν και τις μάτρες που μαντρίναν τα ζώα τα μαντρίναν μέσα στις μάτρες κάθε βράδυ και ανάβαν και μια φωτιά απόξω, τρεις φωτιές βασικά απ' έξω και το πρωί που ανοίγαν την πόρτα από τον πόρτλα που λένε για να βγουν τα πρόβατα αφού έχουν αρμεχθεί για να βγουν πάλι στο βουνό στα χωράφια, περνάγαν πάνω από αυτές τις καμένες φωτιές που είχαν αναυτεί από βραδίες. Και την πρωτοχρονιά πάλι βάζανε ένα σίδερο, μεγάλο σίδερο, στο ίδιο μέρος όπως από το μπότλα, όπως από πόρτα και πέρναγε όλο το κοπάδι από πάνω για να είναι σιδερένια τα ζώα και δεν ξέρω τι. Και εμείς στη Λίμνο το γιορτάζουμε 18 Δεκεμβρίου, τον Άγιο Μόντεστο, που είναι ο προστάτης των βοηδών. Εκείνη τη μέρα κάνουμε σιτάρι, βράζουμε σιτάρι μαζί με σταφίδες και το πηγαίνουμε, φτιάχνουμε μια πιατέλα και το πηγαίνουμε στην εκκλησία και το διαβάζει ο παπάς. Παίρνουμε και αγιασμό και την άλλη μέρα το δίνουμε στα ζώα, τώρα πια σε όλα τα ζώα και στα πρόβατα. Και όλοι είχαν ένα είδος, είχαν μια ιδέα από μουσική. Ξέρανε δηλαδή, ξέρανε και τραγουδούσανε, ξέρανε και παίζανε λύρα, ξέρανε και χορεύανε. Και να βλέπεις και χαγιάδες να χορεύουνε το πάτημα σαν να και τους βίδωσες με το κατσαβίδι, μέσα στο ταψί. Μέσα ένα ταψί να χορεύει πάτημα, ούτε βήμα πιο πέρα, βιδωμένη. Αυτό ήταν πάτημα, ήταν χορός. Η μάντρα της Λίμνου συνιστά ένα παραδοσιακό σύστημα διαχείρισης της αγροτικής παραγωγής του νησιού, είτε αναφερόμενο σε προϊόντα, είτε αναφερόμενο σε έγκυο και ζωικό κεφάλαιο, το οποίο εντοπίζεται τα τελευταία εκατοντάδες χρόνια. Και η δυναμική του είναι η προσαρμογή στις εκάστοτε κοινωνικές και οικονομικές συνθήκες, που το κάνουν πιο ευέλικτο ως προς τον τρόπο διαχείρισης της παραγωγής, ώστε να μπορέσει να επιβιώσει και να μετεξελιχθεί μέχρι και σήμερα. Παρότι έχουμε την εισαγωγή και χρήση νέων υλικών στον τρόπο κατασκευής τους, οι ανάγκες των κοπαδιών και των κτηνοτρόφων και φυσικά της ίδιας της γης παρέμειναν ίδιες. Μόλις την τελευταία δεκαετία και μέσα από επιμορφώσεις και ενημερώσεις των γεωργοκτηνοτρόφων από διάφορους φορείς, παρατηρούμε ένα έντονο ενδιαφέρον και μια έντονη κινητικότητα αναφορικά με την αναβίωση ντόπιων ποικιλιών σπόρων αλλά και της τοπικής φυλής προβάτων. Και όλα αυτά στα πλαίσια της καλής διαχείρισης τόσο των κοπαδιών όσο και της γης, δηλαδή με τη χρήση πρακτικών φιλικών προς το περιβάλλον. Η μάντρα, ως λειτουργικός και έντονα φορτισμένος συναισθηματικά χώρος, έχει πρακτική και συμβολική αξία τόσο για τους κεχαγιάδες της, όσο και για την ευρύτερη κοινωνία της Λίμνου.
αν και στο παρελθόν αποτελούσε ένα χώρο αποκλειστικά αφιερωμένο στην παραγωγή με σκοπό την επιβίωση, στα νεότερα χρόνια αποκτά και άλλες διαστάσεις και χρησιμοποιείται πλέον από ορισμένους κατοίκους και ως σημείο συνάντησης και αφορμή για γιορτή, ως χώρος όπου αναγνωρίζεται αλλά και εγκομιάζεται αυτό που αντιπροσωπεύει η Μάντρα στο σύνολό της, τη συνύπαρξη δηλαδή όλων των ομάδων του νησιού και τη σύνδεσή τους με τη γη. Ναι, βάλουν στην άντρα κόσμο, κάνουν παρέες με φίλοι και κουμπάρ και τέτοια, όχι τίποτα άλλο παραπάνω. Θα ψήσουμε ένα αρνί, μια κουάτα θα βράσουν, ένα ρεφενέ, πώς λέγεται, ρεφενές. Κάνουμε ρεφενέ, να πιούμε ένα κρασί, όλα αυτά το βράδυ. Νομίζω ότι έπρεπε να μείνουν μνημεία στη Λίμνο οι μάντρες. Είναι συναισθηματική. Είναι κάτι το συναισθηματικό η μάντρα και όχι μονάχα η αξία η οικονομική. Η μάντρα για μένα είναι τα πάντα. Από 5 ώρα το πρωί μέχρι 11 ώρα το βράδυ, εδώ. Όπως πάει κάποιος στο μαγαζί και ανοίγει το κλειδί και μπαίνει μέσα, είναι ένα εργοστάσιο και αυτό ο τρόπος ή είναι το δεύτερο σου σπίτι.